Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast 19-19 κλασικό. Είμαστε εδώ στη Πηλαία Θεσσαλονίκη στο Family Apartments και σήμερα είναι πολύ μεγάλη χαρά μας γιατί έχουμε μαζί μας τον Στάθη Νικολαίδη. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθες. Τέτοιο χαμό, γιατί τόσο... Τι γίνεται ρε παιδιά? Έχουμε πολύ... Έχεις fan club από πίσω. Ναι, έχω. Γι' αυτό είπα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε εμείς οι ίδιοι fan club να πούμε. Ναι. Πρώτα απ' όλα και μετά και οι από πίσω. Ναι. Αλλά και όλοι. Είστε καλά. Τεράστια η χαρά που είσαι σήμερα μαζί μας και θα έχουμε και την ευκαιρία και εμείς. Ο Χάρης π.χ. δεν σε γνωρίζει τόσο καλά, εντάξει. Και εγώ που σε γνωρίζω. Τον έχω ακούσει όμως σε πανηγύρι. Ναι. Και δεν στο είπα πριν που καθόμασταν. Σε έχω ακούσει με τον Χαλκίδη. Και εντάξει, εγώ δεν είμαι πόντιος, αλλά είχα περάσει φανταστικά. Είχαμε περάσει πάρα πολύ ωραία. Στην Ελευσίνα νομίζω έχω περάσει κάποια χρόνια. Ελευσίνα, ναι. Ναι. Θα Πολύ έχουμε λοιπόν ωραία. την ευκαιρία να σε γνωρίσουμε σήμερα καλύτερα. Να μας πεις κάποια πράγματα για σένα, για τη ζωή σου, για το πώς βλέπεις τα πράγματα, όλα αυτά τα ωραία. Εντάξει, ένα μέρος θα πω. Ένα Όλα μέρος. δεν θα τα πω. Όλα θέλουμε 10 Αλλά μας τα πεις εκπομπές. την επόμενη φορά. Λοιπόν, εγώ ξέρεις θέλω να σε ρωτήσω γιατί το συζητούσαμε και λίγο πριν ξεκινήσει η εκπομπή και μαζί σου και με τον Παναγιώτη τον Ασλανίδη που είχαμε πριν. Ναι. Πώς είναι ένας μάχημος μουσικός όπως είσαι εσύ τώρα να βρίσκεται εντός εισαγωγικών στην πρώτη γραμμή και να έχουν περάσει τα χρόνια. Δηλαδή, εσύ πώς το αντιμετωπίζεις πλέον όλο αυτό? Γιατί θεωρητικά ανήκεις στην παλιά φρούρα, θα λέγαμε. Ναι, φυσικά. Πέρασαν 50 χρόνια από τότε. Βλέπεις τον εαυτό σου, το σώμα σου π.χ. να μην σε ακολουθεί, κουράζεσαι πιο εύκολα. Πώς το βιώνεις? Δεν κουραζόμαστε. Εντάξει, τα χρόνια πέρασαν και να κουράζεσαι να κάνεις, αλλά ψυχολογικά είσαι ανεβασμένος, θέλεις. Ναι. Κάποτε ο Χρύσανθος είχε καιρό να τραγουδήσει, γιατί μεγάλωσε, δεν τον καλούσανε, δεν ξέρω τι. Και λέει θέλω να τα πω. Και πήγαμε σε ένα καφενείο ερημικό που δεν είχε πολύ κόσμο και του έπαιζα λύρα εγώ και τραγουδούσε ο Χρύσανθος. Ήθελε ο άνθρωπος, θέλω να πω ότι η αγάπη για αυτή τη δουλειά και για το τραγούδι δεν σβήνει ποτέ. Όσο ζεις θέλεις κάτι να πεις, κάτι τέλος πάντων. Και μαζευτήκαμε 5 φίλοι και φαντάζομαι έπαιζα εγώ λύρα τώρα και το ανέχτηκε, εντάξει. Ναι. Αυτά. Τι να πω, έτσι είναι και το δικό μου φαίνεται. Σίγουρα κάποτε θα σταματήσουν αυτά. Αν ζούμε, δεν ξέρω, τα χρόνια είναι περίεργα. Το έχεις σκεφτεί αυτό να σταματήσεις? Όχι, ποτέ. Δεν το έχω σκεφτεί αυτό το πράγμα. Είναι και το κύριο σου επάγγελμα, δεν κάνεις... Δεν κάνω τίποτα άλλο. Ναι. Αυτό έκανα. Αυτό. Εντάξει, πιο μικρός έκανα και άλλες δουλειές σε φάμπρικες. Ναυπηγεία Ελευσίνος, βιοχαρτικές, σε διάφορες φάμπρικες τότε δουλεύαμε, γιατί είχα βιβλιάριο ανηλίκων τότε από 13 χρονών. Κολούσα μένσιμο από τότε. Ναι. Τότε επιτρεπόταν να δουλεύουν τα παιδιά. Από τα 13 τους. Και εμείς είμαστε μια οικογένεια, εντάξει, πολλών ατόμων. Τα οικονομικά στενά, οπότε πρέπει να δουλέψουμε για τα προστοζήν που λένε. Έχεις δει όμως τόσα χρόνια που είσαι στο χώρο, έχεις δει και άλλους τραγουδιστές και καλλιτέχνες και λιράρδες ίσως να τους αφήνει, πώς το λένε, ο οργανισμός να μην τραβάει άλλο, η φωνή τους π.χ. για τους τραγουδιστές. Έχεις δει και τραγουδιστές που όσο περνάνε τα χρόνια η φωνή τους αρχίζει να τους εγκαταλείπει, δεν έχουν τόση πώς το λένε, διάθεση, δύναμη να τραγουδήσουν. Πιστεύεις ότι αυτοί χρειάζεται να αποσύρονται ή ο καθένας όποτε θέλει να αποσύρεται? Νομίζω ότι, κοίταξε, εγώ σε αυτό το θέμα είπα στα παιδιά μου. Και όχι διάθεση, και ικανότητα ίσως. Ναι, δηλαδή τίθεται θέμα ικανότητας. Ναι, φυσικά, ναι. Άμα βλέπει ότι δεν, και εγώ κάποια στιγμή λέει αν το σκέφτηκες,
σκέφτηκα στο άλλο. Είπα στα παιδιά μου, αν δείτε ότι δεν πάει άλλο, γιατί σίγουρα πέφτουν οι τόνοι, εντάξει, ο οργανισμός, όλα αυτά, ο χρόνος φθείρει τα πάντα. Και να μην με αφήσετε να εμφανίζομαι. Α, το είπες, Ναι, το είπα στα παιδιά μου. Οπότε απάντηση πήρατε. Μπορώ να πω για μένα. Για άλλους δεν μπορώ να πω. Ό,τι θέλει ο καθένας και ό,τι νομίζει, αν καταλαβαίνει εκείνος ότι μπορεί και τραγουδάει, ας τραγουδήσει. Ναι. Ή ας παίξει, ξέρω εγώ. Ναι. Ξέρουμε ότι μεγάλωσε στον Ασπρόπυργο. Ναι. Σωστά. Θες να μας πεις λίγο και για την οικογένειά σου και την καταγωγή? Ναι, βεβαίως. Και τα παιδικά χρόνια, έτσι. Αρχικά έμενα στο Περιστέρι. Περιστέρι Αθηνών. Λόφος αξιωματικών. Οδός Τζον Κέννεντι 222. Τι ξέρω. Τζον Κέννεντι. Ξεκινάει από τη Θηβών και ανεβαίνει μέχρι το Χαϊδάρι απάνω. Τέλος πάντων, αυτά όλα με τα πόδια τα γυρίζαμε τότε. Μετά έπειτα ο πατέρας μου έκανε μία παράγκα με άδεια φυσικά. Τότε μας επιτρέπανε να κάνουμε. Και πήγαμε στον Ασπρόπυργο. Το λεωφορείο ήταν 2 χιλιόμετρα με τα πόδια να πας να πάρεις το λεωφορείο. Δεν υπήρχε νερό, μας φέραν με βιτίο. Ρεύμα ευτυχώς υπήρχε, εντάξει. Τέλος πάντων και εκεί αρχίσαμε να... και επιβιώναμε τέλος πάντων. Εκεί στον Ασπρόπυργο το 71 πήγα. Το 73 ήμουν τότε 13 χρονών. Αρχίσαμε να κάνουμε το σύλλογο της Ελευσίνος. Ήμουνα από τους ιδρυτές, ο Πανίδης, ο Σημειονίδης, ο Τσολερίδης. Τέλος πάντων κάναμε τη τραπεζούντα που υπάρχει σήμερα. Μέχρι σήμερα, Ναι. Σήμερα άρα είσαι ιδρυτικό μέλος του συλλόγου. Φυσικά, εμείς το ξεκινήσαμε και μετέπειτα αρχίσαμε και στον Ασπρόπυργο. Ναι. Κάναμε και τους Ακρίτες. Τότε πήγαινα, έπαιζα στα χορευτικά ό,τι μπορούσα, τέλος πάντων, ό,τι έπαιζα. Έπαιζες λύρα δηλαδή πρώτα. Ναι. Έτσι. Καλά, τραγουδούσα από πολύ μικρό παιδί. Ο μπαμπάς μου έπαιζε λύρα και έτσι στα μουχαπέτια στο σπίτι μας φυσικά. Ναι. Και έτσι σιγά σιγά μάθαμε και να χορεύουμε, κάναμε και το σύλλογο που υπάρχει και εκείνος και μεγαλουργεί μέχρι σήμερα. Τι να πω για την οικογένειά μου. Ο πατέρας μου είναι από την Κουνάκα Ματσούκας. Ο παππούς μου ο Κυριάκος, τον οποίο δεν γνώρισα, μία γιαγιά γνώρισα μόνο, τη μάνα του πατέρα μου. Η μάνα μου πάλι από 4 χρόνια ήταν ορφανή και από μάνα και από πατέρα. Από τα κωτήωρα του Πόντου είναι. Και οι γονείς της, φυσικά και η μάνα μου, η οποία γεννήθηκε στο Σοχούμι. Και ο πατέρας μου στο Σοχούμι, γιατί φύγανε το 17-18 από εκεί. Ναι. Και έτσι γλιτώσανε το γιαταγάνι των Τούρκων. Και μετέπειτα στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο ξοριστήκανε, πήγαν στο Καζακστάν, τους πήγανε από εδώ, από εκεί, μέσα στους μουσουλμάνους πάλι. Εκεί γεννηθήκαμε εγώ τα αδέλφια μου και το 1966 επιστρέψαμε στην πατρίδα εδώ. Είμαστε 4 αδέλφια, σήμερα είμαστε εν ζωή 2. Οι 2 έφυγαν και νέοι και όλα, τέλος πάντων. Αυτά. Εκεί στον Ασπρόπυργο υπήρχαν άλλα παιδιά που ή μουσικοί παλιοί, πόντι που έπαιζαν? Λοιπόν, σε αυτή τη γειτονιά που φτιάξανε τις παράγγες ήταν 25 σπίτια. Είχαμε στα 25 σπίτια 5 λιράρδες. Ήταν ο Σοφιανίδης, Κυριώργος Σοφιανίδης Γιάννης, Καμενίδης Θεόδωρος, Νικολαίδης Γιάννης και ο Καρίσο, πώς λεγότανε. Τέλος πάντων, ξεχνάω. Αυτοί που λες έχουν σχέση και με τον Καμενίδη το Λευτέρη και με τον Νίκο του Σοφιανίδη που παίζουν σήμερα. Ναι, ήταν αιτίας. Οπότε συνεχίζεται η παράδοση. Συνεχίζεται ακριβώς. Ακριβώς, ναι. Αυτοί έπαιζαν. Εσύ όταν ξεκίνησες με ποιους έπαιζες? Από εκεί με τα παιδιά, με αυτούς? Τότε δεν υπήρχαν τα παιδιά αυτά. Ναι. Αυτά είναι πολύ μικρά δίπλα μου. Σε ηλικία εννοώ, έτσι. Όχι, εννοώ τότε με αυτούς έπαιζες και στον Ασπρόπυργο. Με ποιους έπαιζες? Λοιπόν, όταν ακόμα βρισκόσουν εκεί. Όταν ήμασταν εκεί, ναι. Στην αρχή σου. Ναι, με τα παιδιά αυτά. Εγώ ο πρώτος που
πιο μικρός λιράρης ήταν ο Ακριβόπουλος ο Γιώργος, ο Ανέστης ο Αθανασιάδης. Τότε ήταν μετρημένοι στεγάδι. Σήμερα υπήρχαν και με τους 5 που ανέφερα προηγουμένως και με αυτούς κάναμε μουγαπέτια. Αυτό εννοείς, με τους μεγάλους. Λάθος, δεν κατάλαβα εγώ. Ναι, με εκείνους. Και εγώ που τους είπα παιδιά, εντάξει. Ναι, είπες γι' αυτό. Τον Κυρθόδωρο παίζαμε, με τον πατέρα μου παίζαμε. Είχαμε ένα καφενείο στη γειτονιά και κάναμε μουγαπέτια. Άσε και η αυλή μας εκεί, μια τέτοια αυλή, πάντα γεμάτη ήταν. Και κάναμε τα μουχαπέτια και μας μαθαίναμε ταυτόχρονα, σαν πρόβα ήταν. Και η Κυραέλη του Σοφιανίδη, του Θόδωρου, του συγχωρεμένου φίλος μου αυτός, έφυγε από τη ζωή πολύ νέος, τέλος πάντων. Θέλαμε να μάθουμε τον πυρήχιο χορό και ποιος θα να μας το δείξει. Ερχόντουσαν οι ευέλπιδες, τα παιδιά αυτά, τα Μουριδέοι και έτσι, τους οποίους αν γνωρίζετε δεν ξέρω. Ναι. Τότε ήταν της σχολής Ευελπίδων και ερχόντουσαν και χορεύανε ένα πυρήχιο. Ωραία, πώς θα το μάθουμε τώρα, πώς γίνεται τώρα, ποιος θα μας μάθει, δεν υπήρχαν σύλλογοι και τέτοια. Το πίσω τον Σάββατο Μαυρίδη, τον κοινωνιολόγο. Του λέω, φοιτητής τότε. Του λέω και Σάββα, πώς θα μας μάθεις εμένα. Λέει μου, βέβαια, ελάτε, λέει, σε διεύθυνση τάδε, ένα μικρό διαμερισματάκι. Όταν θα σας πει ένα επί έναν ήταν το μέρος, όλο το άλλο βιβλία ήταν. Τέλος πάντων, εκεί μέσα μας μαθαίνει τον πυρήχιο χορό. Πήγαμε 2-3 φορές. Και εφόσον το μάθαμε και σε όλα τα παιδιά, Ελευσίνα, Ασπρόπυργο, παντού. Έτσι ξεκινήσαμε, δηλαδή τέτοια αγάπη είχαμε. Ψάχναμε κι εμείς, όπως καλή ώρα κι εσείς βλέπω και παίζετε και τραγουδάτε και ψάχνετε. Ποια περιοχή είναι τα τραγούδια, ποια είναι τα παραδοσιακά, μπράβο σας, 1000 μπράβο σε όλα τα παιδιά. Ευχαριστούμε. Εσύ με το τραγούδι πότε ξεκίνησες να ασχολείσαι? Θυμάσαι το απρότα σου τραγούδια που είπες? Ναι, πώς δεν θυμάμαι. Ας μας μαντέψει 40 μήλα. Όχι. Άλλα τραγούδια. Σοχουμλίτικα του πατέρα μου μάθανα. Α, ναι. Ναι. Ποια ήτανε? Ξάξες το λαλόπο μου αρνημόντες κοιμάσαι να λες γεργανήμα κλερών που πανυμνάχας. Έτσι τραγουδούσανε εκείνο τον καιρό. Παρόλο μαζουκάτες ο πατέρας μου, μάλλον αυτά τα τραγούδια έκανε παρέα με σαντέτες. Έτσι το καταλαβαίνω εγώ. Αυτό είναι σαντέτικο. Σαντέτικο, βλέπεις. Χωρίς να... Ο τρόπος που τραγουδούσε και έπαιζε, μακρύ γκάιτι δεν έπαιζε, δεν ήξερε, δεν είχε ακούσματα τέτοια. Ο παππούς μου ο Κυριάκος, ο πατέρας του δηλαδή, εκείνος έλεγε, όταν λέει μεθούσε, έλεγε ακαπέλα ένα μακρύ τραγωδία, ας πούμε, αυτό. Αυτό μου το είχε πει ο θείος μου Κώστης, ο μεγάλος αδερφός του πατέρα μου. Ματσουκάτες, φυσικά τι θα έλεγε, μακρύ γκάιτι. Σωστό. Ωραία. Επειδή έχει καλλιεργηθεί και ένα στερεότυπο γύρω από τους πόντιους που ήρθαν από τη Ρωσία και καμιά φορά λιδωρούνται όχι μόνο από το γηγενή πληθυσμό, θα λέγαμε τους Έλληνες, αλλά και από τους ίδιους τους πόντιους. Εσύ τι πιστεύεις ότι έχουν προσφέρει αυτοί οι πόντιοι στο ποντιακό γίγνεσθε? Μάλιστα. Προσφέραν και αυτοί και σε πολλά πράγματα φυσικά. Σήμερα αυτά τα παιδιά που γεννήθηκαν εδώ, όχι και που ήρθαν από εκεί και εκείνα ασχοληθήκανε. Καταρχήν όσοι ήρθαν μιλούσαν ποντιακά. Κατενά ποντιακά. Αυτό μου κάνει εντύπωση και εμένα. Στον Ασπρόπυργο βλέπω όλοι οι παλιοί μιλάνε μόνο ποντιακά. Ακριβώς. Στο Καζακστάν όσοι πήγανε Μόσχα, πολιτείες και σπουδάσαν γιατροί, δικηγόροι, τέλος πάντων δασκάλοι, καθηγητές, είναι έσπολανατα. Αλλά όσοι έσαναν στο Καλατσέβαν και καλατσέβαινε μέχρι εδώ και τα μωρά του πάει και τα παιδεία που γεννέθηκαν εδώ στην Ελλάδα, όλα πέσε σε λόγους και χορεύουν. Και στο διοικητικό μέρος είναι και παντού. Είναι η προσφορά τους μεγάλη, φυσικά. Το περιβάλλον, η οικογένειά σου σε βοήθησε με το να ασχοληθείς και πιο ενεργά με το τραγούδι και με τη μουσική? Ναι. Υπήρχε στήριξη δηλαδή? Πάντα και μέχρι σήμερα. Και μέχρι σήμερα υπάρχουν, γιατί χωρίς να έχω πει κάτι τα παιδιά μου και τραγουδάνε και χορεύουν και μιλάνε.
Έτσι από μόνο τους. Η Πέλα μου, ούτε της είπα ποτέ, κάνε ξέρεις, πες το έτσι. Τίποτα. Είδα ότι έχει δικιά του ταυτότητα. Από την αρχή, όταν την πρωταόξα είπε ένα τραγούδι του Καζαντζίδη, μου λέει η Σοφία, άκου πάνω στο. Έστρωνε το τραγούδι και τραγουδούσε ένα. Πω, λέω, κοίταξε, με το δικό της τρόπο. Ναι. Αυτό ήτανε. Και λέω, εντάξει, όπως ο Γιαννάκης μας εδώ έχει αποκτήσει δικιά του ταυτότητα, που τον άκουσα, λέω, μπράβο τα κόρη μου. Πώς τον βλέπεις αυτόν εδώ? Πολύ καλός. Αυτός το ξέρει φυσικά. Δώσ' του μία συμβουλή για να... Τι να δώσω εγώ. Όχι, συμβουλή. Καλά παιδιά δεν δίνει συμβουλές. Είναι καλά παιδιά. Είναι συναισθαλμένος, ταπεινός. Αυτό χρειάζεται ο καλλιτέχνης. Νομίζω ότι η ταπεινοσύνη και αυτό να είσαι... να μην πεις εγώ είμαι και δεν έκανα, τότε το χάσει το παιχνίδι. Πλά, ξέρεις τι κάνει αυτός εδώ, Τι κάνει? Όταν τραγουδάει και παίζει η ΑΕΚ, βάζει την μπάλα να δει. Λοιπόν, τώρα ξέρεις, θέλω να σε ρωτήσω εγώ, γιατί το είπες για την κυρία Σοφία. Ναι. Θέλω να μας πεις πώς και πότε γνώρισες την κυρία Σοφία. Ωραία αυτό. Λοιπόν. Γιατί την αγαπώ και εγώ, δεν την αγαπάς μόνο εσύ, να ξέρεις. Η Σοφία έχει ένα τσαγανό, το ποντιακό, αυτό που χρειάζεται. Για μένα νομίζω είναι μία από τις καλές φωνές στο ποντιακό στερέωμα. Αν και στο Κορτσόπον που τραγουδούσαμε, όλα τα παραλιακά μαγαζιά της Αθήνας ερχόντουσαν να την πάρουν εκεί. Και έλεγε η Σοφία, εγώ δουλεύω με τον άντρα μου μόνο για να φτιάξω το σπίτι μου. Δεν θέλω να τον κρεμίσω. Και έτσι λοιπόν ερχόντουσαν και την παρακαλούσαν να πάει σε λαϊκό, γιατί έλεγε και λαϊκά τραγούδια. Γιατί σταμάτησε όμως? Η Σοφία δεν της άρεσε σαν επάγγελμα. Όχι, δεν της άρεσε το τραγούδι, ο χορός ιδιαίτερα. Ήτανε, τι να πω, μέχρι και πυρίχιο χόρευε. Ναι. Τότε δύσκολα τα τραγούδια δεν αφήνανε τα κορίτσια να χορεύουν. Αλλά εκείνη την ώρα και χόρευε, δεν είχε. Για πες πώς. Τη ζύπηκα και χόρευε. Πώς τη γνώρισες, πες, και πότε? Λοιπόν, τη γνώρισα, ήταν να κάνουμε μια εκδρομή το 1973. Κάποια παιδιά πιο μεγάλα από εμάς, εγώ 15, άλλοι τέλος πάντων 18, πήγανε. Και θα πηγαίναμε στη Σπάρτη, τα 5 παιδιά φίλοι μας θα ορκιζόντουσαν. Τότε δεν ορκιζόντουσαν σε μια εβδομάδα, σε 40 μέρες περίπου, τέλος πάντων. Και οργανώνουμε να πάμε να τους δούμε, να είμαστε στην ορκομοσία τους, φίλοι μας. Και εκεί μέσα ήταν και ο Θανάσης Τσολερίδης, το γνώρισα με το ακορντεόν, κάποιοι το γνωρίζαν, τον καλέσαν, ήρθε και εκείνος, η Σοφία. Έτσι λοιπόν γνωριστήκαμε πηγαίνοντας στη Σπάρτη, κάναμε αυτά που πρέπει, γυρίσαμε. Μετά γίναμε φίλοι με τον Θανάση. Έμπαινα στο σπίτι τους, έβγαινα. Μετά. Σε αυτά τα κόλπα, σε γυάλισε η οτομούσα. Όχι, καθόλου. Να σου πω. Δεν της άρεσε ούτε το όνομά μου. Μα ούτε κι εγώ. Τότε ήταν και εκείνη 13 χρονών. Ναι. Ξέρεις, ο άνθρωπος είναι περίεργος, να έχει λίγο μακριά η χέρια. Κάπως μέχρι να διαμορφωθεί το σώμα του. Ναι, για λίγο διάστημα φυσικά. Και εντάξει, ήταν και μαύρη. Ναι. Εγώ ήμουν και πολύ συναισθαλμένος. Παναγία μου, καφέ για να πιω, ντρεπόμουν. Τέτοιος είμαι, τέλος πάντων. Δεν με το σεις και με το σας, τι να. Τέλος πάντων, αρχίσαμε, κάναμε ο Θανάσης έπαιζε αρμόνιο. Ναι. Πηγαίναμε εκεί, τραγουδούσαμε έτσι. Έπιασα και δουλειά στη Χαρτοπία με τον πεθερό μου, φίλος τότε. Κανόνισε και με πήρε στη δουλειά εκεί. Δουλεύαμε Κλάρκ και τέτοια. Στο Ναι. Και έτσι δεν έβγαινα σπίτι τους συνέχεια. Τραγουδούσαμε, μου έδωσε και 2.500 δραχμές. Πήγα, αγόρασα ένα μικρόφωνο για να τραγουδάμε και είχαμε ένα φέντερο, αυτά που έχουν τα μπουζούκια. Με αυτό έπαιρνε αυτό το αρμόνιο και ανοίγαμε τα παράθυρα και χόρευαν έξω τα παιδιά όλη της γειτονιάς. Στην Άνω Φούσα. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα, μέχρι και το χώμα κουβαλήσανε. Είναι τώρα το εμπορικό σταθμό στα τρένα που πήρανε οι φίλοι μας οι Κινέζοι. Και έτσι αρχίσαμε να τραγουδάμε, να γλεντάμε.
αρχίσαμε να πηγαίνουμε σε γάμους. Αυτό ήταν. Και γνώρισα και τη Σοφία εκεί. Και μετά ήρθε η ώρα να πάω για φαντάρο και έχουμε ένα γάμο πάνω. Λοιπόν, και η Σοφία φοράει ένα αμάξι, πλέον έγινε, τι να σου πω. Με άρχισε με αυτό που είπε ο Παναγιώτης προηγουμένως. Και τώρα λέω τι να κάνω. Πάω στο Θανάση. Του λέω Θανάση, ξέρεις, σήμερα θα κάνω πρόταση στην αδερφή σου, εγώ τόσα χρόνια βγαίνω στο σπίτι σας, δεν με κακό σκοπό και ούτε να εκμεταλλευτώ την εκτίμησή σας απέναντί μου. Έλα ρε εσύ, μου λέει, πήγαινε φαντάρος και μετά, μου λέει ο Θανάσης. Του λέω τι λες, και άμα κάνει πρόταση άλλος. Τέλος πάντων, πρώτα στο Θανάση το είπα και μετά κάνω πρόταση στη Σοφία και έτσι έγινε δουλειά, ναι. Να είστε γεροί και ευτυχισμένοι, θα πούμε εμείς. Ευχαριστώ πολύ. Καλά περάσαμε στη ζωή μας, δόξα τω Θεώ μέχρι σήμερα. Και το ταλέντο αυτό πήγε και στις κόρες όμως, Ναι, ναι. Και οι 3 τραγουδάνε. Ναι, χωρίς να το επιδιώκουμε. Ποια είναι καλύτερη, πιστεύεις? Η κάθε μία έχει τη χάρη της, να σου πω. Η κάθε μία έχει τη χάρη της. Ρε Ελένη Μενεγάκη. Η Πέλα μου είναι πολύ καλή ερμηνεύτρια. Ναι. Έτσι. Η Ανθούλα έχει μία οκτάδα παραπάνω. Ναι, τραγουδάει όπου θέλεις, σε όποιο τόνο θέλεις. Έτσι ήταν η μάνα μου. Ναι, ναι. Και ο παπάς μου τραγουδούσε πολύ ωραία. Και πήραν όλοι. Και η γεύση μου τώρα που έχει μία. Ακόμα τη φωνούλοντας δεν ξέρει να τη βγάλει. Αλλά πάση πρώτο είναι καθαρή και ωραία. Το ελληνικό το διάλεξε 5 τραγουδάκια. Αλλά όλα είναι της Ματσούκας. Λέω αυτή μου ξέφυγε ρε παιδί. Πολύ ωραία τραγουδία. Για τον κουνάκα αυτός. Ναι, πήρε από εκεί. Όλα αυτά της αρέσουν. Μπράβο, ωραία. Ξέρεις τι, καμιά φορά. Έτσι. Καμιά φορά μπαίνει και ο κόσμος στη διαδικασία της σύγκρισης. Δηλαδή αυτό που είπα τώρα εγώ ποια είναι καλύτερη, που το είπα χαριτολογώντας εννοείται. Ναι, αλίμονα. Καμιά φορά και ο κόσμος όμως μπαίνει και στη διαδικασία της σύγκρισης με βάση εσένα τώρα που είσαι αυτός που ξεκίνησε επαγγελματικά κιόλας αυτή την παράδοση και να χαράσει μια σταδιοδρομία μέσα στο χρόνο και να λέει, να το συγκρίνει κατά κάποιο τρόπο σε σχέση με το πώς τραγουδάνε με σένα. Σε σχέση με το πώς τραγουδάς εσύ, για να το πω. Ναι. Και εγώ τα μπέρδεψα. Έχει ορισμένα. Κάποιοι τα εντοπίζουν. Έχει κάποια. Εντάξει, χωρίς να τα ακούσματα του παιδιού μέσα στο σπίτι, τις πρόβες που έκανα με μουσικούς και να ετοιμάσω καινούργια. Τέλος πάντων, τα παιδιά ακούνε και μαγνητοφωνούνε. Μάλιστα, ακόμα και ο εγγονός μου τώρα. Και εκείνος, ναι. Η μαγνητόφωνο, άμα λες κάτι, τον φωνάζω. Γεια σου Πέλο, λέει Πέλο αυτός. Επειδή μοιάζει την Πέλα γι' αυτό. Τέλος πάντων. Και άλλα πράγματα. Τραγουδάει και όλα εκεί που κάθεται. Τάκ, πετάει κάτι. Θέλω να πω ότι πήρε κάτι και από μένα, από τη μάνα της και φυσικά έχει δικό της τρόπο και τα λέει. Εγώ ξέρεις τι θέλω να σε ρωτήσω. Επειδή πλέον ζεις στη Θεσσαλονίκη, αλλά η επαγγελματική σου πορεία ξεκίνησε στο Κορτσόπον, κάτω στην Αθήνα. Οι πόντοι της Θεσσαλονίκης και της Αθήνας παίζουν διαφορετικά. Δεν νομίζω, να σου πω. Οι πόντοι της Αθήνας εκτιμούν πολύ τη Θεσσαλονίκη, τη θεωρούν ποντιομάνα και έτσι είναι. Λοιπόν, το όνειρό μου ήταν να έρθω εδώ, αλλά τότε υπήρχαν πολύ δυνατοί καλλιτέχνες και εδρεωμένοι εδώ στη Θεσσαλονίκη και εγώ ξεκίνησα από Κατερίνη, από Βέρεια και να είναι καλά ο Παναγιώτης Ασλανίδης, ο οποίος μου έκανε πρόταση πραγματικά και με έφερε στη Θεσσαλονίκη και πέτυχα και εγώ το στόχο μου. Κάναμε μία σεζόν με τον Παναγιώτη, πήγαμε καλά και την επόμενη είχα πρόταση από το Αρίον, πήγα στο Αρίον το 93 νομίζω. Μαζί ήμασταν Παναγιώτη το 91 ή 90. Ναι, 91-92 και εγώ δεν τα πάω καν. Ναι, θυμάμαι, ναι. Εκεί που ήμασταν αυτό, με το πέσαμε λίγο και μου λέει ο Παναγιώτης, μη στεναχωριέσαι. Τα λεφτά που σου έχω δώσει μου τα έχεις φέρει, λέει. Πήραμε 5 χορούς, ξέρω εγώ, κάπως τα έλεγε τότε. Και λέει, μη στεναχωριέσαι, γιατί μου άρεσε να στεναχωριέμαι, λέω, γιατί να με απότομη πτώση έτσι, λόγω πολέμου φυσικά. Αλλά όλα πήγανε καλά. Ξεκίνησες. Τον ευχαριστώ πολύ. Ξεκίνησες όμως από το Κορτσόπον
Και αν δεν κάνουμε λάθος, συνεργάστηκες με τον Γογό πρώτη Ναι, φορά. ναι. Αυτό πώς έγινε? Αυτό ο Γόγος έπαιζε εκεί στο Κορτσόπον. Και σου είπαν εσένα θα παίξεις με τον Γόγο ή Να ο σου Γόγος πω, σε διάλεξε? Πάντα το έχω και σε μία. Πήγαμε σε ένα γάμο. Ο γάμος ήταν μόνο στέψη. Δίπλα στο Κορτσόπον υπήρχε μια μεγάλη εκκλησία και υπάρχει φυσικά. Και ήταν η Ψαραγορά και όλοι αυτοί και το υπόγειο το Κορτσόπον. Και καταδίκαμε κάτω και εμείς μια και βρεθήκαμε κουμπάρι, ξαδέλφια αυτό, καμιά 25-30 άτομα. Και λέει δεν πάμε εδώ μια και είμαστε δίπλα είναι το, να γλεντήσουμε. Πηγαίνοντας κάτω οι σερβιτόροι στρώνουν τα τραπέζια, σε μια γωνία κάθεται ένας συλλογισμένος. Στο πατέρα πάνω είναι ο Γρηγόρης ο Τσαργατίδης, Θεός χωρέστε με συγχωρέθηκε και όλα. Και ψάχνει με εκείνον τον καλτσοδέτη που είχε και το μαγνήτη το αμερικάνικο σε ποια θέση στο καπάκι να το βάλει για να βρει καλύτερο ήχο. Εν πάση περιπτώσει μπαίνουμε και εμείς, λέει, μπορούμε να κάτσουμε, λέει μπορείτε. Ωραία, καθόμαστε. Κάποια στιγμή εκεί που παίζει ο Γρηγόρης, ξέρω εγώ, πάει ο αδελφός μου, λέει να πει το αδελφάκι μου 2-3 τραγούδια. Εντάξει, εμποδίνει το μικρόφωνο, παίζει ο Γρηγόρης και τη λύρα. Και είπα, ξέρω εγώ, Σουλτουραμπόδε, ξέρω εγώ τότε αυτό ήταν. Τραγούδισα, έρχεται και ο Γόγος. Από πού είστε, ξέρω εγώ. Πού να ξέρω ότι είναι ο Γόγος, δεν το ξέραμε εμείς. Τέλος πάντων, καθίσαμε, γλεντήσαμε, άκουγα το. Τι λύρα παίζει ο άνθρωπος. Τέλος πάντων. Γλεντήσαμε, φύγαμε. Την άλλη μέρα το πρωί παίρνει τηλέφωνο ο Γρηγόρης, το Κορτσόπον. Η Κυραέλη με φωνάζει. Του Θόδωρα, του φίλου μου που λέγαμε που μάθαμε τον Πυρίχιο, του Σοφιανίδη. Ο Σοφιανίδης, ο Νίκος είναι ανεψιός του. Και είναι ο Γρηγόρης. Λέει από το Κορτσόπον. Λέω τι ήχο, σαν καμιά γκρεμότητα, αφήσαμε κάτι. Όχι μου λέει, σε πήρα έτσι. Πότε μπορείς να έρθεις, να μιλήσουμε. Κλείνουμε ένα ραντεβού, τέλος πάντων πάω στο... Και μου λέει έτσι και έτσι, πόσα θες να έρθεις να το λέω. Πόσα δεν ξέρω από αυτά. Εγώ τραγουδάω 10 τραγουδάκια. Λέει θα μάθουμε, θα κάνουμε εδώ. Τέλος πάντων και έτσι ξεκίνησα στο Κορτσόπον και μου έλεγε κιόλα, ξέρεις τι είναι να παίζεις με τον Γόγο. Εγώ όμως τότε δεν ήξερα πολλά πράγματα και έλεγα μαζί Γρηγόρη καλύτερα παίζουμε. Γιατί ο Γόγος έκανε ταραρί, δεν ήξερα πώς να μπω. Ενώ εκείνος έπαιζε 1-2, εντάξει, μια χαρά. Αν ήταν όμως με δοξαριές και τέτοια, πού μπερδευόμουν, δεν ήξερα. Και έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε. Τα πρώτα μας βήματα έτσι ήταν. Ένιωσες ποτέ ότι βάζει την προβολή του ο Γόγος πάνω από τον τραγουδιστή, ότι σε σκέπαζε? Όχι, ίσα ίσα με πρόσεχε, γιατί τραγουδούσαμε πολλές ώρες. Ξεκινάγαμε τις 8 μέχρι τις 1, έβγαινε ο Χρήσαντος 1 ώρα, τραγουδούσε και μετά έφευγε. Έτσι ήταν η συμφωνία του, ποιος ξέρει. Και ας πούμε και έλεγε με Γόγον, μη διπλάισα του. Δηλαδή, να είναι γέννες, εν τον ίδιο και να μην το πεις δεύτερη φορά. Ας το μία, πήγαινε αλλού, ταξίδευε, ξαναρχόταν, έλεγα άλλο στιχάκι. Για να με βοηθήσει, σου λέει το παιδί πόσες ώρες τραγουδάει. Πράγματι. Και με προστάτευε. Και μάλιστα και στους τόνους. Χαμηλώνει σου λέει. Ναι, βέβαια. Με το Χρήσανθο γνωρίστηκες εκεί πέρα? Ναι, εκεί. Στο Κορτσόπον. Στο Κορτσόπον, ναι. Για πες μας και για το Χρήσανθο. Ο Χρήσανθος ήταν μια φωνάρα του πόντου και παρέμεινε φυσικά. Απλά το λάθος μου ίσως. Δεν ξέρω. Δεν είχα το θάρρος να τον πλησιάσω πολύ. Λάθος μου. Δεν ήταν ο άνθρωπος. Μια χαρά ήταν. Έχουμε ακούσει όμως ότι σε θαύμαζε ιδιαίτερα ο Χρήσανθος. Αν τον είχες τώρα εδώ μπροστά σου, τι θα του λέγες? Όχι, τον εκτιμώ και τον εκτιμούσα πάντα. Ναι. Είχε έρθει σπίτι μου εδώ στη Θεσσαλονίκη, κάναμε ένα γλέντι. Ναι, τότε ήμουνα πιο μικρός και ντρεπόμουν. Σας είπα, ήμουνα και ούτε καφέ δεν μπορούσα. Ναι, τέτοιος ήμουνα. Πολύ ντροπαλό παιδί, έτσι. Δηλαδή, αν δεν έκανα αυτή τη δουλειά, μπορεί να μην έλεγε καλημέρα σε άνθρωπο. Από ντροπή, όχι από τίποτα άλλο. Σχήμα λόγου. Και με τον Θόδωρο τον Παυλίδη έχει συνεργαστεί? Ναι, ήμασταν μια σεζόν. Πάλι και στην Αθήνα, στη Λεμόνα και όχι στο Κορτσόπον, όχι.
Δεν ήρθε στο Κορτζόπον ο Θόδωρος. Ο Θόδωρος ήταν στη Λεμόνα. Ήμασταν μία σεζόν, η οποία σεζόν. Εγώ σε 2 μήνες έφυγα. Και μία που ξεκινήσαμε στην Αυλαία, κάναμε μία ολοκληρωτική αυτή και μία στη σύγκρουση που εκεί σε 1 μήνα τελείωσε. Γιατί είχε τελειώσει τότε? Εντάξει, έτυχε. Διαφωνίες. Σχολιάζουμε αυτό. Ναι. Κάποιοι λένε ότι ήταν πάρα πολύ καλός τραγουδιστής. Ισχύει? Ναι, είναι, βέβαια. Θόδωρας είναι από τους πολύ καλούς τραγουδιστές. Ναι, βέβαια. Να πάμε στη δισκογραφία σου, γιατί Ναι. έχεις πολλή δισκογραφία. Ναι, αυτό. Εσένα ποια είναι η αγαπημένη σου, ποια ξεχωρίζεις? Όλα με την εποχή τους ήταν καλά. Όλα ήτανε... Τα πρώτα τραγούδια και μεζεσίδες ήταν του Γιάννη του Τσανάκαλη, ένας εξαιρετικός καλλιτέχνης, ο οποίος μου είπε, εγώ δεν μπόρεσα να παίξω εγώ έπρεπε να κάνω κάτι δικό μου. Και ψαχνόταν με διάφορα, όπως που έκανε και τα International, που τα ακούς και γελάς μέχρι σήμερα. Είχε όντως τόσο χιούμορ. Ναι, πάρα πολύ. Είχε χιούμορ, ο άνθρωπος αυτός αυτοσαρκαζόταν. Κανένας καλλιτέχνης δεν το κάνει αυτό. Για να γελάει ο κόσμος. Ήθελε ο κόσμος του να είναι με το χαμόγελο. Πήγαινε στα παιδιά τα νέα τότε και τους έκανε διάφορα σχέδια. Ο ακολουθώνε μου πάει κατευθείαν για το Αχέπα και ξέρω εγώ, και τον γυρνάγανε με το ουίσκι αυτά και έπινε, ξέρω εγώ, στο όνομα του πατρός του, ξέρω εγώ, έλεγε κάτι. Ναι, 1002, όλου τους έκανε για να γελάνε. Του άρεσε αυτό το πράγμα δηλαδή. Σε μία αυτή κυκλοφορεί κιόλα. Που λέω, το Τσανάκαλης και αυτός κάνει τον εαυτό του έτσι. Το έχετε δει αυτό? Όχι. Ναι, ήτανε. Κανείς δεν το κάνει αυτό, ειλικρινά κανένας. Πιστεύεις ότι ο Τσανάκαλης εκτιμήθηκε περισσότερο όσο ήταν εν ζωή ή μετά θάνατον? Μετά θάνατο κανείς δεν ασχολήθηκε. Φυσικά και όσο ήταν κάποια ασφάλματά του ίσως, ας πούμε, που τον περίμενα να πάει να παίξει σε ένα πανηγύρι, σε ένα κέντρο και μπορεί να πήγαινε κάπου αλλού. Αυτά ήταν τα λάθη δηλαδή, και γιατί χάνει ο άλλος την εμπιστοσύνη του και δεν σε κλείνει πλέον για δουλειές. Αν και έβρισκε την άκρη, πήγαινε, τον αγαπούσανε. Και να μεταθάνατο κανένας. Εγώ προσπάθησα λίγο κάτι να κάνουμε εκεί στην Καλαμαριά. Ναι. Αλλά εντάξει, πρωτεύον είναι ο Γόγος, αλίμονο. Δεν λέμε. Αλλά και ο Γιάννης δεν ήταν λίγος και έβγαλε και πάρα πολλούς καλλιτέχνες, νέα παιδιά στο τραγούδι. Του είπα κάποτε σε σένα το φίλο που και μου λέει όχι, έκανα κι άλλους αλλά κανείς δεν επιβίωσε. Άρα μόνος έκανες ό,τι έκανες. Του λέω εγώ δεν ξέρω τι λες, το φίλο σε σένα. Έτσι. Θες να μας πεις και για το Στέλιο Καζατζίδη? Που συνεργαστήκατε. Ναι. Πού γνωριστήκατε? Αυτό ήταν ένα από τα... Πού γνωριστήκαμε, να σας πω. Λοιπόν, με το Στέλιο στην Αθήνα είχα γνωριστεί με τον Χαψιάδη, το Λευτέρη, στιχουργό. Ναι. Λοιπόν, ερχόταν εκεί στη Λεμόνα. Του έλεγα, ρε εσύ, πάμε μια φορά στον Άγιο Κωνσταντίνο να δούμε το Στέλιο, να του σφίξω λίγο τα χέρια έτσι να... Θα πάμε. Πέρασαν τα χρόνια. Είχε εξοχικό ποτέ εκεί ο Στέλιος. Ναι, είχε, ναι. Μετέπειτα πήγα. Τέλος πάντων είμαι στη Βέρεια τότε. Τραγουδάμε εκεί. Κάποια στιγμή μου παίρνει τηλέφωνο και μου λέει γιατί είχαμε τα τηλέφωνα. Σε θέλει, λέει, ο Στέλιος ο Καζατζίδης. Άσε μας να δουλεύει. Μας δουλεύεις. Πού να με ξέρει εμένα ο Στέλιος ο Καζατζίδης. Και όχι, μου λέει, αλήθεια σου λέω. Λέω, πλάκα μου κάνεις. Κλείνω το τηλέφωνο και ξεκινάω. Όχι, μου λέει, περίμενε να δω πότε μπορεί και εκείνος. Άντε, εντάξει. Λοιπόν, και κλείνουμε ραντεβού στο στούντιο του Νικολόπουλου στην Κηφισιά και πάω εκεί. Και ήρθε ο Στέλιος και μάλιστα η πρώτη του αυτή ανοίγει την πόρτα. Μου λέει, βρε, στα θήκο με το κοντό παντελονάκι είσαι, γι' αυτό δεν σε γνώρισα. Και εκείνος κοντό φορούσε. Με παντόφλι καλοκαίρι. Ναι. Πότε τον γνώρισες? Πότε ήταν το 93. Το 93. Λοιπόν, πώς έγινε αυτό? Κάποιος Νίκος Λαζαρίδης, ο οποίος φέρνει λαϊκούς τραγουδιστές στη Γερμανία και έκανε business τέλος πάντων,
θεώρησε να πάει και από το Στέλιο, μπας και τον καταφέρει να πάει να τραγουδήσει στη Γερμανία. Ο Στέλιος φυσικά. Αλλά και εκεί πήγε στον Αγίο, είδε τον Στέλιο, τέλος πάντων. Πήγανε για ουζάκι, τον βάζει μέσα στο αυτοκίνητο. Είχα βγάλει πριν 3 μήνες τα τραγούδια αυτά. Σ' όλα τα πλάτη και τη γης, μικρά μωρά πειννούνε. Αυτά. Και λέει, ο Στέλιος τα ακούει, λέει, τι ωραία τραγουδιά. Ποιος είναι αυτός? Ο Στάθης ο Νικολαίδης. Πώς είναι, λέει, σ' αρέσει, ξέρω, πάρα πολύ ωραία τραγούδια. Τέλος πάντων, έτσι ενδιαφέρθηκε ο Στέλιος και έλεγε, αν σε κάποια συνέντευξή του τα πήρα από ενός παιδιού μέσα από το στόμα και για αυτή μου του κακοήθεια. Και του έλεγα, μην το λες αυτό, ρε Στέλιο. Πες μόνο που να μας ανεβάσεις, γιατί έχουμε, λέω, κάνει πολύ πτώση τα ποντιακά. Μόνο εσύ μπορείς να μας ανεβάσεις. Και έτσι έγινε φυσικά. Και κάνατε δίσκο μαζί. Ναι, ναι. Πρώτα κάναμε με τον Χρύσανθο, μετά κάναμε μαζί. Η πρόταση ήταν δική του φυσικά, ποτέ δεν τολμούσαμε να το κάνουμε εμείς. Και 3 δίσκους κάναμε. Και το 4ο πέρα τη βάργα μου, γι' αυτόν τον έγραψα. Ναι. Γιατί κάθε φορά που πήγαινα στην Αθήνα, πέρναγα από τον Άγιο Κωνσταντίνο και μου λέγε, είδες Αθήκο, εγώ τα ρολόγια τα πέταξα από τα χέρια μου, εσύ πας έρχεσαι. Έγινε και κουμπάρος σου. Ναι, στη συνέχεια είδε τη Σοφία, ήταν έγκυος τη Σοφία στη Γεστημανή. Λοιπόν, και το λέει στο Θανάση το Τζολερίδη. Είδε στο Θανάση είναι πάντα μέσα στην κουβέντα, γιατί μαζί ξεκινήσαμε. Ναι. Αχ, Θανάση μου. Τσολέρ που τον φωνάζει σε ένα τραγούδι. Πιστεύεις ότι ο Θανάσης σε βοήθησε να εδραιωθεί στο χώρο? Πάρα πολύ. Ο Θανάσης μπορεί να μην παίζει λύρα, αλλά άμα θα έπαιζε λύρα, θα ήταν ένας Ασλανίδης, ένας. Έχει πολύ μεγάλο ταλέντο. Πάρα πολύ. Λοιπόν, παιδιά, σας το λέω τώρα εδώ γιατί δεν το γνωρίζετε. Μου στείλε τις προάλλες ένα μήνυμα και μου λέει: έχω γράψει μια μουσική, ένα καλαματιανό. Ναι. Και μου λέει: πες μου, αν σ' αρέσει. Παιδιά, ήταν υπέροχο. Ναι. Ήταν καταπληκτική η μουσική. Ναι, τα έχει αυτό. Πολλά τραγούδια του λέω εγώ. Τέλος πάντων. Ο Καζατζίδης στα ποντιακά σου άρεσε όπως τα έλεγε? Ναι, πολύ. Περισσότερο στα λαϊκά ή στα ποντιακά? Εντάξει, στα λαϊκά είναι το είδος του. Ναι, φυσικά και είναι και το μοναδικό το είδος που λέει, και η ερμηνεία του είναι μοναδική. Λοιπόν, δεν μοιάζει με κανέναν άλλον. Άλλοι μοιάζουν σε αυτόν, εκείνος καθόλου. Λοιπόν, αν είναι δυνατόν. Αλλά και τα ποντιακά για μένα, δηλαδή αυτό το Αιτέντζε παραπέτανα, έτσι πως το ερμηνεύεις, ήθελα να είναι. Εγώ αισθάνθηκα ότι είμαι ένα νήπιο που τραγουδάει, λέει, το ποιηματάκι του δίπλα στο Στέλιο, όταν το άκουσα από το Στέλιο. Γιατί και εγώ τα ακούσματά μου ήταν έτσι, νήπιο το είπα και εγώ. Πώς να το πω. Σαν άνθρωπος πώς ήτανε? Γιατί όπως λένε και πολλοί στα τελευταία χρόνια είχε τις παραξενιές του. Λοιπόν, το τσικλούσανε και έγινε. Πάνω που ήταν ευτυχισμένος που κάναμε τα ποντιακά τραγούδια. Ήταν πολύ χαρούμενος που είπε τραγούδια της γενέτειράς του, τέλος πάντων, και όλα αυτά. Λοιπόν, αρχίζανε και τον φίλη του 25 χρονών άρχισε να γράφει «Να η Μοσχολιού έτσι αλλιώς». Καταλαβαίνετε τώρα. Ναι. Αυτά ήταν δάχτυλα αλωνών. Να μην πω πιανών, καταλαβαίνετε ποιοι ήτανε. Άσοι που δεν το βάζανε σε κανένα ραδιόφωνο ποτέ. Θέλανε να απομυθοποιήσουν το Στέλιο Καζατζίδη. Κάποιοι. Ναι. Οι κάποιοι σήμερα πάλι εις βάρος, τέλος πάντων, βγάζουν λεφτά. Με την ταινία που κάνανε και τα λεφτά πάνε στις τσέπες τους. Γιατί εσένα ο Στέλιος δεν υπάρχει. Σου έκανε ποτέ νήξη να ασχοληθείς με το λαϊκό τραγούδι? Ναι. Και μάλιστα αναγκάστηκα. Και γιατί δεν ασχολήθηκες τελικά? Γιατί πλέον ήμουν καθιερωμένος εγώ στο ποντιακό. Ναι. Έπρεπε να κάνω από την αρχή. Δεν θα πετύχαινε το όλο πείραμα, αφού με μάθανε έτσι και μετά ήταν αργά. Άμα ήταν τα πρώτα μου βήματα, ίσως θα ήταν πολύ καλά. Και με ανάγκασε και πήγα, έκανα 4 τραγούδια, ένα μίνι, το έχω μέσα, με τον συγχωρεμένο τον Βασίλη τον Αρχιτεκτονίδιο από το Παλάδιο 2 Αθηνών. Πήγαινα εκεί και του έλεγα να μην έχω ποντιακά γυρίσματα μέσα, τα οποία, ναι, και έκανα ορθοφωνίες και πήγα τα έγραψα και λέει τώρα βάλεις τα ωραία.
Είπα 3-4 τραγούδια, νομίζω, και του έλεγα ρε εσύ, Βασίλη, κάπου τα έχω ακούσει αυτά τα τραγούδια. Δεν μου έλεγε ότι τα είχε δώσει στον Αγγελόπουλο. Αλλά πού να πάει το μυαλό μου τώρα είναι. Μα να μην κλαις, μα να μην κλαις του χωρισμού την ώρα. Φύλαμε μόνο τώρα. Βάλε ένα ουίσκι. Και τα πήγε για το χατήρι του Στέλιου. Τα πήγα και τα είχε. Και έλεγε ο Στέλιος, χωρίς να έχω ακούσει εγώ τι είναι το Αγγελόπουλο, ειλικρινά, απλά έτσι, και λέει, κοίτα, σαν τον Αγγελόπουλο τραγουδάει. Έλεγε ο Στέλιος μετά, όταν του έδωσα το CD. Και πράγματι, χωρίς να το ήξερα ότι τα είπε εκείνος, δεν το ήξερα. Τέλος πάντων. Αυτά. Υπάρχει στη δισκογραφία σου και εκείνο το αλυσμόνι, το live με τον Γιώργο Αμαραντίδη. Ω, ναι, ναι. Που κάποιοι λένε ότι πήγατε και το γράψατε με τη μία. Με τη μία. Αλήθεια, έτσι πως ναι. Να σας πω, επειδή δεν είχαμε τις μικροφωνικές εγκαταστάσεις, είχαμε μία LEM εκεί και παλεύαμε με εκείνα, που σήμερα άμα θα τα βάλετε εσείς, ναι, θα πάθετε, δεν ξέρω τι θα πάθετε. Εγκεφαλικά. Αποκλείεται. Ναι, δεν θα παίξετε. Θα τα εγκαταλείψετε και θα φύγετε. Λοιπόν, και 7 η ώρα το πρωί έχουμε κλείσει στούντιο εκεί στη Νέα Ιωνία και ένα μεγάλο, πολύ μεγάλο στούντιο. Πήγαμε όλη η ορχήστρα μαζί, μία και έξω, όπως ήταν ζωντανά με τα μπουκάλια τα ουίσκι, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, και τα είχαμε, βάλαμε σειρά, αλλά μετά χάσαμε τη σειρά μας. Όλα, τέλος πάντων, τα τραγουδήσαμε. Ο παππούς λέει, είναι η τελευταία μου εγγραφή, θα το πουλήσω το στούντιο. Ούτε ρεμίξ, τίποτα, μία και έξω. Το μόνο που του είπε ο Σιμούλς του παππού του ηχολήπτη, θέλουμε αυτά τα πρώτα τραγούδια να είναι σαν αντίλαλος μέσα στα βουνά του πόντου. Εντάξει, λέει και αυτός. Μπήκε ο άνθρωπος. Και ήταν απάνω από την κονσόλα όλη την ώρα και χόρευε. Χωρίς να είναι πόντιος, τίποτα. Τέλος πάντων, τα γράψαμε, ούτε κι εμείς τα ακούσαμε, τη γράψαμε και φύγαμε. Αφού ήμασταν ξενύχτες, ταλαιπωρημένοι, αυτά. Λοιπόν, και μετά πάω εγώ να πάρω την ταινία εκείνη, τι ήτανε. Ταινία ήταν, ναι. Λοιπόν, και λέω, πω ρε φίλε, πολύ ωραία. Ναι, Αυθόρμητα βγήκαν. Αυθόρμητα, ναι. Ήμασταν οι εαυτοί μας και επειδή ήμασταν και όλοι μαζί, η επικοινωνία αυτή μετράει. Τώρα γράφει ο Γιάννης, πάω τραγουδάω εγώ, ξέρω εγώ. Εντάξει, είναι κρύο. Ενώ όταν είστε όλοι μαζί, είναι αλλιώς. Η επικοινωνία, γι' αυτό αρέσουν στον κόσμο οι ζωντανές ηχογραφήσεις. Ναι. Μέχρι σήμερα. Το κάνω αναπαράσταση αυτό και στην ταινία του Καζατζίδη, άμα την είδατε. Που ενώ στην αρχή γράφανε πιο φυσικά αυτό που περιγράφει τώρα και ο Στάθης, πιο μετά που μπήκαν τα πιο σύγχρονα ψηφιακά μέσα. Που έγραφε ένας λες. Ανάκτησε ναι. στην ταινία ο Μάστορας, ας πούμε. Ναι. Και λέει, δεν μπορώ ρε παιδιά, πού είναι το feeling, ας πούμε, πρέπει να το νιώσω. Και έβαλε όλη την ορχήστρα μέσα και ξαναγράψαν όλοι μαζί. Αυτό. Έχει μεγάλη σημασία. Αλήθεια σας λέω, έχει. Είναι επικοινωνία αλλιώς. Βλέπεις τον Παναγιώτη, τον Ασλανίδη, βλέπεις τέλος πάντων τον μουσικό σου, τον συνεργάτη σου. Ανεβαίνει η διάθεση. Ναι, βέβαια. Γιατί και εκείνο σου κάνεις κάτι ωραίο, του το ξέρει, γελάω εγώ, ξέρω εγώ. Κάνω κάτι κάπως έτσι, ναι. Φαίνεται στα μάτια του άλλου. Τα ακούς. Είναι η επικοινωνία αυτή. Το άλλο είναι ψυχρό. Δεν έχει. Είσαι μόνος σου σε ένα κουτί μέσα και ό,τι κατεβάζει κούτρα σου. Αλλιώς. Ισχύει ότι ο Αμαραντίδης ήταν μια πολύ ευαίσθητη ψυχή. Ναι, βέβαια. Ο Γιώργος είχε τα βιώματά του όλα ήταν από τη Ματσούκα. Όταν το πρωτοακούσαμε... Δεν στέκει στο κινητό του. Από μπροστά τον Καζατζίδη, από πίσω το Γόγο. Φέρε να το δείξουμε. Και από πίσω τι είναι? Άρα Στελάρα. Ξέρεις, πήγαινα κάθε φορά στα ποντιακά. Το κινητό του Παναγιώτη Ασλανίδη είναι αυτό. Όταν θα μάθεις πως είμαι εργάτης. Ναι.
Ναι, ναι. Α, Στέλιο. Μεγάλη φωνή. Μεγάλος ερμηνευτής, μεγάλος δάσκαλος. Πες μας και για τον Μάκη, λέω, τον Ματθαίο. Εντάξει, Ματθαίο το Τσαχουρίδη. Μανθαίος ήταν 13 χρονών, τα κάναμε τα σαντέτικα τραγωδίας, τα οποία τα είχε από τον παππού του, τέλος πάντων. Εγώ έγραψα σάντα, δεν έγραψα ποτέ ότι είναι δικά μου και δεν είναι φυσικά. Και ήταν 13 χρονών. Πήγαμε τότε, τα στούντι δεν υπήρχαν στην Θεσσαλονίκη πολλά. Κατεβήκαμε στην Αθήνα. Μάλιστα του κράταγα από το χέρι να πάμε και στο Ζαπικό Μέγαρο. Ήθελε να πάω να το δει. Τον πήγα και εκεί. Σε προσήγησε αυτός ή ήταν... Με τον μπαμπά του είχαμε γνωριστεί. Τότε δούλευα στη Βέρεια. Ήρθε ο μπαμπάς του έτσι και έτσι. Πήγαμε σπίτι του. Είδα ότι είναι ένα ταλέντο πραγματικά. Και θεώρησα να το βοηθήσω. Είχε άστρα από μικρός δηλαδή. Ναι. Και μετά όταν μου κάλεσαν ο Μητροπολίτης, άκουσε και τον έστειλε με υποτροφία εκεί, γιατί με ένα μεροκάματα αυτά δεν βγαίνανε. Βέβαια. Εκεί η Αγγλία είναι ακριβό μέρος στο Λονδίνο. Και έτσι το παιδί ήρθε σπίτι μου, με ευχαρίστησε εξαιτία σου. Λέω, αγόρι μου γλυκό, να πας στο καλό, τίποτα δεν έκανα εγώ, εσύ το αξίζεις. Και τέλος πάντων σήμερα ακούμε έναν Μανθαίο Τσαχουρίδη, ο οποίος είναι και στην ποντιακή πλευρά και στη λαϊκή μεριά και παντού. Ναι. Μπράβο του, αφού αρέσει στον κόσμο αυτό, είναι εντάξει. Ύστερα ο μπαμπάς του είναι πόνος, η μαμά του δεν είναι, αλλά δεν έχει σημασία. Πιο πολύ είναι το ποντιακό. Όταν παίζει κάποια κομμάτια του γόβου, τα παίζει αντιγραφή. Ναι, Σαντέτες είναι από τη Σάντα. Ναι. Γι' αυτό και πάνω το χωριό του Μικρή Σάντα λέγεται. Ναι. Πήγα και στο πατρικό του σπίτι. Αυτά. Τα τελευταία. Πριν κάποια χρόνια τέλος πάντων καθιερωθήκατε για πολλά χρόνια ως μουσικό σχήμα με τον Γιώργο τον Ατματσίδη. Ναι. Πώς προέκυψε η συνεργασία σας? Αυτό όταν έφυγα από το Μήθριο και πήγα στην Αυλαία, ο Θόδωρος ο Παυλίδης ήταν εκεί με τον Χαλκίδη το Στέλιο. Θέλαμε να πάρουμε και μία λίρα για μένα. Σκεφτόμασταν ποιον από εδώ, από εκεί και μετά έτυχε να κατέβω και είδα τον Ατματσίδη και μου άρεσε το παίξιμο του και έτσι μου ήρθε για να τον πάρω τηλέφωνο να δω. Λέω, Γιώργο, έτσι και έτσι θέλεις να συνεργαστούμε, αλλά θα μετακομίσεις εδώ. Γιατί τότε, ήταν τα ραδιόφωνα και ο Παναγιώτης είχε ραδιόφωνο, θυμάμαι τότε. Πώς το λέγαμε, Παναγιώτη? Αργοναύτες. Δημόσιες σχέσεις αυτά να ξεκινήσουμε, γιατί εδώ είμαστε άγνωστοι. Εντάξει, μου λέει. Και έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε με τον Γιώργο και πέρασαν 28 χρόνια. Πόσα είναι από τότε? Πολλά χρόνια, ναι. Πλέον γιατί δεν σας βλέπουμε τόσο συχνά μαζί? Δεν ξέρω γιατί το κάνουν αυτό, οι σύλλογοι το κάνουν. Καλούνε με τον έναν, με τον άλλον. Τώρα θα είμαι στην Αθήνα εγώ με τον Νίκο και ο Ατματσίδης θα είναι την άλλη μέρα. Ίσως έχει δουλειά την Κυριακή, δεν ξέρω. Εγώ 8 του μηνός θα είμαι. Του Αγίου Πνεύματος εκεί. Εγώ με τον Νίκο και ο Γιώργος με ποιον είναι? Με τον Γιώργο τον Ιωαννίδη νομίζω. Είδες. Έτσι τα προτιμούν, έτσι θα τα κάνουν. Δεν πειράζει εμένα. Πιστεύεις ότι πρέπει να έχει ο τραγουδιστής το λιράρι του? Ναι, φυσικά. Όταν είσαι πιο άνετος, λες τα τραγούδια σου, ξέρω εγώ, είτε το θέλεις είτε όχι, ας πούμε, κάποια τραγούδια που λες τα ζητάει ο κόσμος. Μέρε μάνο, αδέλφο μου, ξέρω εγώ, άλλος, 1002. Ναι. Ας πούμε, πάρα να το πεις με κάποιον άλλον και δεν το ξέρει, εντάξει, το πολύ πολύ λες κάτι άλλο, δεν λες αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι αλλιώς τα πράγματα. Ναι. Πρέπει να κάνεις πρόβα. Η πρόβα δεν τελειώνει ποτέ. Πρέπει να περνάς κάποια τραγούδια, σημαντικό κάποια προγράμματα, τα οποία χαθήκαμε και με τον Γιώργο, εκείνος μένει Αθήνα, εγώ εδώ, δεν κάνουμε ποτέ πρόβες τίποτα. Μεσθώσατε όμως. Ναι, σίγουρα. Η συνεργασία κρατάει. Φυσικά. Δεν ξεχνούνται ορισμένα πράγματα στο πέξιμο. Ναι, όταν λες παράδοση, μαντήλι καλά ματιανό. Αυτό δεν αλλάζει κάτι. Να πας να ανταποκριθείς το τραγούδι σου. Απλά πράγματα. Ναι, αυτό.
Εντάξει, παίζει ρόλο. Και εγώ έχω τώρα πορωθεί τόσο πολύ που ακόμα και η χρειά της λύρας του που βιολίζει, να το πω έτσι, βιολίζει ο ήχος, όχι ο Γιώργος. Λοιπόν, αυτή η χρειά του μου αρέσει και όταν αλλάζει η λύρα του λέω τι έγινε, ξέρω εγώ. Άκουνα, συνδυάζω τον τόνο της μαζί, πατάω καλά. Αν είναι άλλη χρειά νομίζω ότι φαλτσάρω. Το συνήθιζα τόσο πολύ. Ναι, αυτό. Ναι, έχω... Πάει επάνω σου, κάνει συνοδεία ο Γιώργος. Ναι, είναι. Σε συνοδεύει καλά. Τώρα μιλάω εγώ από άλλο. Ναι, πιο έμπειρος. Μόνο με αυτό μπορώ να σε ακούσω. Ναι, να, κι άλλοι μου το είπαν αυτό. Δεν μπορώ να σε ακούσω με κανέναν να μιλάει. Ούτε με εμένα να πέσω. Όχι, εντάξει, δεν είναι και τόσο. Μια χαρά. Εγώ τον παίζω. Μια χαρά. Το ρωτήσαμε. Είπες, εντάξει, αλλά πες και λίγα ακόμα για τον Παναγιώτη τον Ασλανίδη. Τι πιστεύεις ότι έχει προσφέρει? Μεγάλη προσφορά του, πολύ μεγάλη. Με τον Ασλανίδη εκεί στον Ασπρόπυργο, τότε είχε βγάλει το Μοσκόφ με το αμαράκι και τις μπούκλες του εδώ και έκανε και αυτά τα τσαλούμια, ξέρω εγώ. Λοιπόν, και χορεύαμε με εκείνο το δίσκο, είχαμε πάρει ένα σοβαλιτσάκι ήτανε. Μέχρι στο τέλος άρχισε και γραζούνα, δεν έπαιζε. Και χορεύαμε ειδικά το Μοσκόφ, και τόζε και απάνω. Η σκόνη δηλαδή. Παναγία μου. Το πρόλαβα τη σκόνη. Μαζί πήγαμε σκόνη όταν κάνετε το πράγμα. Αλήθεια. Δεν πήγαμε. Ναι. Μαζί πήγαμε. Σοβαρά, Παναγία. Όταν κάνετε τα αυτά και παίξαμε κιόλας εκεί. Ναι, είδες. Ναι. Τον καλλιτέχνη τι τον κάνει τελικά, ο χαρακτήρας ή το ταλέντο του? Όλα παίζουν ρόλο, όλα. Ο χαρακτήρας, το τραγούδι του, η συμπεριφορά του, όλα παίζουν ρόλο. Σήμερα αλλάξαν τα πράγματα. Εμείς σεβόμασταν τους μεγάλους και τους σεβόμαστε ακόμα, τους μεγάλους καλλιτέχνες από τους οποίους μάθαμε. Σήμερα τα παιδιά δεν το βλέπω αυτό. Δηλαδή πας κάπου και δεν έρχονται να σου πούνε ένα γεια, δεν θα χάσει από μένα. Ίσως να μην το γνωρίζω, αλλά μετά θα το δώσω στο πατάρι. Αυτό το παιδί είναι. Και με χαιρέτησε. Ναι. Έτσι. Ναι. Το να σε κοιτάει από μακριά έτσι, ξέρω εγώ και. Καταλαβαίνω, λέω εσύ, αγόρι μου. Εντάξει, δεν είναι. Πώς το βλέπεις στο μέλλον? Ό,τι και να είναι κάποιος, σ' αρέσει ή δεν σ' αρέσει, μπορεί να μου άρεσε εμένα π.χ. ο Χρύσανθος, λέω εγώ, που δεν είναι αλήθεια αυτό, αλλά έπρεπε να πάω να το χαιρετήσω, έτσι. Μπορεί κάποιος θέλει να πω ότι να μην του αρέσει ο τρόπος μου, η συμπεριφορά μου, το ένα, το άλλο, αλλά δεν θα χάσει να μου πει ένα καλησπέρα ή καλώς όρισες στο χωριό μου ή στο νομό μου ή ξέρω εγώ, στα μέρη μας. Ναι. Και το συμβουλεύω τα παιδιά να είναι ταπεινά, αυτοί που θέλουν να προχωρήσουν. Αν δεν, είναι μεγάλη υπόθεση να πει ο Ασλανίδης μια καλή κουβέντα για σένα. Έτσι. Ή εγώ. Και ο καθένας μας, έτσι. Ναι. Πώς το βλέπεις στο μέλλον της νέας γενιάς? Υπάρχει ελπίδα για τους τραγουδιστές? Κυρίως γιατί τραγουδιστής είσαι κι εσύ. Λιράρδες βλέπουμε πολλούς. Πάρα πολλούς, ναι. Τραγουδιστές δεν βλέπουμε πολλούς. Οπότε εσύ πώς το βλέπεις? Βλέπω τραγουδάνε οι Λιράρδες. Έχει φωνούλες πολύ καλές. Κάποια μικρά παιδιά κατά καιρούς και άλλα μετά πάλι και τα βλέπω στο διαδίκτυο κατά λάθος. Όπως και εσένα, κατά λάθος, δεν ξέρω να. Μόλις λέει εγγραφή του, πατάω εγγραφή του, εξαφανίζεται. Άρα και βρήκα. Πού έφυγε τέτοια τεχνολογία. Τόσο γνώστης είμαι. Τι να κάνω. Τι να πω, υπάρχουν καλά παιδιά και καλές φωνές. Σίγουρα δεν ξέρουν καλά τα ποντιακά, λένε διάφορες λανθασμένα. Ναι. Προχθές άκουγα, λέω, τέλος πάντων, έχουμε όμως. Και βλέπω προχωράνε τα παιδιά και είναι και πιο πολύ έτσι βαλμένα στην παράδοση. Ο χορός νεολαίας, τα παρακολουθώ κάποια. Ναι, και εκείνα όλα σου λέω, εμφανίζονται μπροστά μου και τα βλέπω, λέω μπράβο τα παιδιά. Εντάξει, ωραία. Για μένα τουλάχιστον. Τώρα. Ναι. Και νομίζω ότι δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Δώσε είναι στον πόντο Καλατζεύνε Ρωμαϊκά. Ναι.
Παίζουν και εκείνα. Πολύ μου αρέσουν εκείνα. Ειλικρινά ρε παιδιά. Δεν ξέρω πώς χορεύουν και πώς κάνει εκείνος ο Απόλλα, τι κάνει. Ναι. Και με ξεσηκώνει αυτό το απλό το παίξιμο. Ίσως γιατί έτσι έπαιζε και ο πατέρας μου, είναι τα πρώτα μου ακούσματα. Ίσως. Αυτό. Μου αρέσουν. Δώσε μας μια συμβουλή σε εμάς. Τι να δώσω σε εσάς? Να είστε καλά, ο Θεός να σας έχει καλά, να κάνετε το έργο που αποφασίσατε και το κάνετε πολύ καλά. Και ισανότερα και μπορείτε και καλύτερα ακόμα. Πάντα ψάχνοντας βρίσκεις κάτι καλό. Λοιπόν, πες μας εδώ, ο Γιώργος είναι ο μαέστρος, Ναι. πες μας εδώ ένα τραγούδι που θα ήθελες να τραγουδήσεις μαζί μας. Διασκευή. Άμα. Και εμείς δίνουμε υπόσχεση Ναι. να το κάνουμε live όλοι μαζί σε στούντιο. Μάλιστα. Σαν Τώρα το Καζατζίδι. όποιο θέλετε, δεν ξέρω τι να πω. Εσύ ποιο θα ήθελες? Ένα ζεμπέκικο πες. Ποιο θα σου άρεσε έτσι να ακούσει ένα τραγούδι με ούτι, με κανονάκι, με κλαρίνο, με βιολί, εκτός από τη λύρα εννοείται που έχουμε. Με αραβικά κουλουστάκια που είναι Η κόρη πιέν στο παραχάρ. Τα άκουσες τώρα, Ξανά, δεύτερη χρονιά. Το έχουμε αυτό, είναι μια... Το έχετε. Το έχετε. Άλλο παρόμοιο. Άλλο. Ωραία, και ποιον θα ήθελες να Ένα δεις? σούγκο που είναι παγκοσμίως αναγνωρισμένο. Ναι. Να σου δώσω ένα. Ναι, πες. Το Αιτέντσε παραπέτανε σε τικ που του αρέσει. Αυτό πήγα να πω μέσα μου, αλήθεια. Αφού εγώ σ' ακούω από μωρό, όταν με πήρανε από το νοσοκομείο σπίτι. Είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Μ' αρέσει. Λοιπόν, ρωτήσαμε και τον Παναγιώτο τον Ασλανή, θα σε ρωτήσουμε και εσένα. Ποιον θα ήθελες να δεις καλεσμένο εδώ στην εκπομπή μας? Το Μιχάλη τον Καλιοτζίδη, τον Μπάμπη τον Κιωμανετζίδη, ποιος άλλος, όλοι είναι καλοδεχομένοι. Ναι. Όλους, δεν θέλω να ρίξω κανέναν, ειλικρινά. Μεγάλη μικρή, δεν έχει σημασία. Εννοώ στην καριέρα τους, έτσι. Δεν αισθάνομαι εγώ. Μεγάλος είμαι στην ηλικία. Ωραία. Ωραία, να ξέρεις τώρα εδώ στο τέλος των ερωτήσεων κάνουμε ένα παιχνίδι ας πούμε. Ναι. Με λίγο πιο χαλαρές ερωτήσεις. Αλλά σήμερα σε σένα να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Τι, μην είναι δύσκολο, Σπίτια έχτισα, άσο να ξεσπιτούμε. 5 σπίτια έχτισα κι άσο να ξεσπιτούμε. Πρόσφυγα σήμα στο κουνίν, δεν θα παλαλούμε. Πρόσφυγα σήμα στο κουνίν, δεν θα παλαλούμε. Πατρίδα μου αρεύωσεν, άμον καταραμένος. Πατρίδα μου αρεύωσεν, άμον καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας, είναι Ελλάδα ξένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος. Σωστό είναι να το κι αληθινό. Ο σπίτια φεγγάνα μέσα σόρμη και πόντα μακρύν. Ο σπίτια φεγγάνα μέσα σόρμη και πόντα μακρύν. Πεάδια μαρμαρόχτιστα νερό να μον το δάκρυ. Πεάδια μαρμαρόχτιστα νερό να μον το δάκρυ. Πατρίδα μ' αρεύωσεν, άμον καταραμένος.
πατρίδα μου αρραεύωσε, άμμον καταραμένος, σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα είναι ξένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα είναι ξένος. Γεια σου Θείο. Μπράβο, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, Η ζωή είναι ωραία με το τραγούδι. Ναι, λοιπόν, δώρο στο Στάθη. Τα του στο τα ακούει. Λοιπόν, Για τα τσάντα. ακούγομαι εδώ, εκπέμπω, Άλεξ. Ναι, ναι. Είναι Κύπουρος. Είναι Κύπουρος. Ναι, βέβαια. Εκπέμπω. Λοιπόν, αυτό εδώ το δώρο, Ναι, ορχήστρα 19-19, ναι. είναι μια τσάντα που δεν είναι για σένα, Ναι. θέλω να το πω, είναι για την κυρία Σοφία, Α, αλλά σου Να το επιτρέπουμε έχει πολύ εσένα. μαζί με το Merci. μάτι. Ναι, εντάξει. Ναι. Βάλτε και εσύ, βάλτε. Σου επιτρέπουμε και εσένα να τη χρησιμοποιήσεις, αλλά εμείς την κάνουμε. Μπορείς να βάλεις μέσα το Σοφία. μικρόφωνο σου. Έχω βαλιτσάκι εκεί, εντάξει. Το βαλιτσάκι. Λοιπόν, Ναι, χωράει. Ναι, είναι μικρό. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας Στάθη. ευχαριστώ Ευχαριστούμε. εκ βάθους καρδίας. Να είστε καλά, ο Θεός και η Παναγία μαζί σας και με όλο τον κόσμο. Τι να πω. Όλα καλά. Ευχαριστούμε Όλα καλά. πολύ. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστούμε. Και σε σένα. Και εμείς θα τα πούμε. Χτυπάνε και τα τηλέφωνα. Σε ψάχνουν όλοι, οπότε να τελειώσουμε κι εμείς. Τελειώνουμε. Μπορώ. Θα τα πούμε στο επόμενο podcast. Γεια σας.